Και γεια σας παιδιά, σε ένα ακόμη βίντεο. Σήμερα, όπως βλέπετε, ξανά έχουμε ακόμα μία για το Part 11. Έχουμε στα ημιτελικά το Βόλο και τώρα έχουμε 21η αγωνιστική για το πρωτάθλημα. Να το πέρασαμε αυτό, τέλος. Και από ό,τι καταλαβαίνετε βρίσκουμε το Λεβαδιακό που πρέπει να τον κερδίσουμε. Ο Ολυμπιακός Λεβαδιακός. Μια τεράστια αγωνιστική. Τσικίνιο. Θα μου πείτε όλοι γιατί δεν μιλάω πολύ καλά. Βλέπετε δεν είμαστε σε πρώτη θέση. Θα έπρεπε να ήμασταν. Αλλά δεν πειράζει ίσως και βγούμε. Ο Κοστούλας, Σέμπρα. Δεν θα τα καταφέρει. Πρώτο τελευταίο βίντεο με τον Ολυμπιακό μου φαίνεται ότι κάνω. Γιατί έχουμε να παίξουμε και τις φάσεις 16 με τα πρώιμη τελικά. Ή μπορεί να είναι και το άλλο βίντεο, το πρώτο τελευταίο. Κάθε τι πάση δεν περνάει. Ο Ολυμπιακός σήμερα πρέπει να πάρει το πρωτάθλημα. Αλλά το χάνει σίγουρα. Το shoot και out είναι η πρώτη ευκαιρία του Λεβαδιακού στο παιχνίδι. Ο Λεβαδιακός ακόμα δεν έχει κάνει μια τεράστια ευκαιρία σε έναν Ολυμπιακό που φεύγει εύκολη την επίθεση. Είναι ο Λεβαδιακός, τι περιμένετε. Με το Ρόντινεϊ, ο Μοτόγια, ο Ντόι, αλλάζει με τον Κοστούλα. Ωραία δίνει στο Τσικίνιο. Αυτός με τη μία στο Ελκαμπή δεν θα καταφέρει να πάρει την μπάλα. Ξανά στο Τσικίνιο. Τσικίνιο βρίσκει ξανά τον Ελκαμπή. Ο Ελκαμπή δεν είναι ούτε φάουλ. Πρώτο ημίχρονο 0-0. Με αυτό το σκορ να έχει μείνει στο 0-0. Αυτό πρέπει να το κάνει ο Ολυμπιακός, γιατί αλλιώς δεν ξέρουμε όλοι τι μπορεί να πάθει ο Ολυμπιακός. Να παραμείνει στο ίδιο πρωτάθλημα. Να παραμείνει μόνο. Να μην πάρει πρώτα το πρωτάθλημα. Ο Ελκαμπή. Ο Ελκαμπή φεύγει στην πρώτη ευκαιρία του Ολυμπιακού στην επίθεση. Ο Ελκαμπή θα περάσει το σουτ. Δοκάρι! Η πρώτη ευκαιρία του Ολυμπιακού. Συνεχίζει ο Ζένσον Μάρτιν. Στη Σέμπρα ο Τσικίνιο το σουτ. Πέναλτι! Κοιτάξτε, εδώ έχει τεράστια ευκαιρία. Ολιβέιρα. Εκτελεί εύκολη εκτέλεση, οπότε θα κάνει το 1-0 Ολυμπιακός. Με τον Ολιβέιρα να σκοράρει και το πρώτο του γκολ. Με τη φανέλη του Ολυμπιακού. Με το πέναλτι το ωραίο. Ανοίγει το σκορ. Ελκαμπή. Αλλάξει με τον Ζένσον. Έχουμε Κόρνελ. Εύκολο Ολυμπιακός επιτίθεται στην άμυνα του Λεβαδιακού. Κόρνελ που εκτελείται. Ο Κοστούλες δεν παίρνει κεφαλιά. Ο Ζένσον κάνει μια τρίπλα. Το σούτι κόντρα δεν ήταν πάρα πολύ καλό. Με μια νέα Σέμπρα που περνάει, ήρθε μπάλα στο Ζένσον. Η Σέμπρα που περνάει κεφαλιά, δοκάρι! Ο Ολυμπιακός είναι πολύ άτυχος με τα δοκάρια. Παιδιά, όλοι είμαστε πάρα πολύ άτυχοι με τα δοκάρια. Μόνο δοκάρια πετυχαίνουμε. Όσα βίντεο έχω κάνει έχω πετύχει δοκάρι. Φαίνεται να τελειώνει το μάτι 1-0. Και αυτό έγινε. 1-0 Ολυμπιακός στο Λεβαδιακό. Οπότε παίρνει τους βαθμούς, τους ΡΙΣ και προχωράμε στο πρωτάθλημα. 45 ο ΠΑΟΚ 50. Καλά είμαστε. 3-1 κέρδισε ο ΠΑΟΚ. Όφι Ολυμπιακός τώρα. Αυτό δεν είναι καλό. Όφι Ολυμπιακός. Μια τεράστια αγωνιστική. Μια τον Όφι. Ποιος παλεύει
τουλάχιστον για να μείνει στο πρωτάθλημα αυτές οι ομάδες. Ο Μασούρας θα σηκώσει τη σέντρα. Μουζακίτης με την πάσα, ο Ελκαμπή, το σουτ, δοκάρι και out. Η πρώτη ευκαιρία του Ολυμπιακού. Τι γίνεται ρε παιδιά, χάνουμε ό,τι πιο ευκαιρίες. Ξανά στην αντεπίθεση ο Όφη, το σουτ, το Τζολάκης. Στην πρώτη ευκαιρία του Όφη. Το κόρνελ εκτελέστηκε κεφαλιά, ο Τζολάκης ήταν ήδη εκεί. Ο Μασούρας ανεβάζει τον Ελκαμπή. Ο Ελκαμπή δεν θέλει να καταφέρει να περάσει όλους τους παίκτες. Τώρα με το Ρόντνεϊ ο Μπρεσάν πάει να κάνει το σουτ, το έκανε τελικά ο Τζολάκης, τεράστια απόκρουση. Εντάξει, εδώ το γύρισμα, ο Τζολάκης έχει κάνει απίθανη απόκρουση. Με αυτές τις απίθανες απόκρουσεις ο Τζολάκης έχει τουλάχιστον γίνει ο καλύτερος τερματοφύλακας. Και ο Ελκαμπή τώρα φεύγει για αντεπίθεση. Ο Όφη πάει να δεχτεί τώρα το Ελκαμπή. Πάσα ο Μασούρας, ξανά η μπάλα στον Ζένσον. Η σέντρα, ο Μασούρας μπλοκάρει. Ο Χριστόν, τι, πώς λέγεται αυτό. Πρώτο ημίχρονο, 0-0. Πολύ καθόλου καλά δεν πηγαίνουμε στη Super League. Έχουμε φάει πόσα δοκάρια. Σε κάθε ένα μάτς παίζει να φάω ένα δοκάρι. Και σε κάθε ένα βίντεο είτε ένα δοκάρι θα φάω. Ολιβέιρα, ποιος ανεβαίνει στην αντεπίθεση. Θα περάσει ο Ολιβέιρα, θα σουτάρει. 1-0 Ολυμπιακός με τον Ολιβέιρα. Ωραίο το γκολ του Ολιβέιρα, βάζει το δεύτερο γκολ στη Super League. Ωραίο γκολ. 0-1 Ολυμπιακός και πάλι το φέρνει ο Ολυμπιακό στο 1-0. Με τον Ελκαμπή να παίρνει ο Μπιρόλα. Σέντρα από τον Ζένσον και να φεύγει ο Ελκαμπή αντεπίθεση. Και να μπλοκάρει όμως. Όμως πολύ καλή προσπάθεια για τον Ολυμπιακό, τελευταίες αγωνιστικές τώρα. 22η έχει μείνει. Μουζακίτης. Το σουτ, την παλάουτ. Τέλειο διαγώνιο σουτ από το Μουζακίτη. Θα μπορούσε να έχει μπει μια γκολάρα. Έχουμε μπει στο 79, ο Ολυμπιακός έχει ανοίξει το σκορ απέναντι στον Όφη. Με τον Κοστούλα τώρα. Ο Τσικίνιο αφήνει στον Κοστούλα. Ο Κοστούλας άνοιξε πολύ έξω, ένα σούτερ από πολύ μακριά, μπλοκάρει εύκολα. Δεν έχουν και πολύ δυνατό πόδι. Το σουτ από τον Ελκαμπή, γκολ! 0-2 Ελκαμπή. Τελειώνει το μάτς. Ο Ελκαμπή με μια γκολάρα λέει ένα τέλος στον Όφη με 0-2. Ήταν μια γκολάρα και ένα τέλος στον Όφη με διαγώνιο σουτ. 0-2 Όφη Ολυμπιακός. Έτσι λέει στο τελείον αυτός ο αγώνας. Με σίγουρη νίκη Ολυμπιακός. 0-2. 22η αγωνιστική και έχουμε φτάσει 48, πάω 53. Ακόμα για 5 είμαστε. Βόλος Ολυμπιακός. Βόλος Ολυμπιακός στο κύπελο Ελλάδας. Για να δούμε ποιος θα περάσει σήμερα τελικό, ο Ολυμπιακός ή ο Βόλος. Ολιβέιρα. Θα χάσει, θα ξαναπάρει ο Ολιβέιρα. Θα δίνουν Ελκαμπή να ανεβαίνει στην αντεπίθεση. Όλο που έχει μπει ο Ολιβέιρα έχει κάνει το καλύτερο του μάτσο. Έχουμε κόρνελ για τον Ολυμπιακό. Το κόρνελ το οποίο εκτελέζεται πάλι από τον Ολιβέιρα. Ο Ζένσον δεν παίρνει την μπάλα.
Μουζακίτης. Στον ανοιχτό χώρο το σουτ, ξανά η μπάλα πάνω στα σώματα. Ο Ελκαμπή τελικά την πήρε την μπάλα. Ο Ελκαμπή θα περάσει το σουτ 0-1. Με μια προσποίηση έκανε να πέσει από την άλλη γωνιά και να ανοίξει το σκορ Ολυμπιακός. Μια προσποίηση έκανε να πέσει στην άλλη γωνιά και να κάνουν όλοι τάκλιν, να προλάβουν αυτό το γκολ που δέχτηκαν μόλις τώρα. Με μια προσποίηση έβαλε γκολ Ολυμπιακός. Το σουτ την πάλι πάνω στο μέτρο. Με ευκαιρία τεράστια κιόλας με τον Ελκαμπή τώρα. Ελκαμπή το κάνει ένα σουτ, διαγώνιο μπλοκάρει εύκολα. Η σέντρα, ο Ελκαμπή δεν πήρε τη κεφαλιά καλά. Έχουμε το πρώτο ημίχρονο 0-1. Σε ημιτελικό τεράστιο για τελικό κυπέλλου Ελλάδας. Ο Μασούρας δεν θα τα καταφέρει, ο Ρουνά. Ντόι. Ελκαμπή. Το σουτ 0-2. Σίγουρη νίκη. Ακόμα ένα σουτ που πέταξε σχεδόν μακρινή απόσταση για το 2-0 του Ολυμπιακού. Ακόμα μια φορά. Και αυτοί έχουν Ολυμπέιρα. Τέλεια. Ο Καρθία δεν θα καταφέρει να την πάρει. Έχουμε ακόμα ένα πλάγι για το Βόλο. Με το σουτ να πηγαίνει σε κόρνερ, ο Τζολάκης το έχει αποκρούσει. Έχει κάνει απίθανη απόκρουση, έτσι χιλίως είχε μπει και τάκλι από πίσω για να μην φάνει τον γκολ. Και διώχνει ο Ελκαμπή τώρα. Το παίζει με τρίπλες, ξανά αυτό στην Ελκαμπή. Το σουτ, την μπάλα out. Είναι η πρώτη ευκαιρία του Ελκαμπή. Τι είναι η πρώτη? Με το Ρόντινεϊ να διώχνει ξανά πίσω στον Ελκαμπή. Την πήρε, κράτησε, σούταρε. Τελείωσε το πρώτο ημίχρονο. Τελείωσε το μάτς 0-2. Οπότε είμαστε στο τελικό με τον Παναθηναϊκό. Το Μάρτι. Ολυμπιακός ΑΕΚ. Ολυμπιακός ΑΕΚ 23η αγωνιστική. Άλλες 3 αγωνιστικές μείνανε για το πρωτάθλημα και τέλος. Μουζακίτης. Εύκολα ο Ολυμπιακός σου έβγαινε επίθεση. Περνάει από τους παίκτες της ΑΕΚ. Το γύρισμα από το Μασούρα. Έχουμε κόρνερ για τον Ολυμπιακό. Ο Ολιβέιρα εκτελεί το κόρνερ με την κεφαλιά. Έχουμε νέο out. Το πρώτο out στο παιχνίδι. Με το Λαμέλα. Βλέπει τον Ελκαμπή τώρα. Τώρα με το Βίντα. Την παίρνει όμως ο Μασούρας. Θέλει να περάσει τον Πρινιόλι. Πάρει λίγο το λάθος. Ρώτα δίνει στον Ορτέγκ. Ρώτα δίνει στον Πινέδα.
Ζένσον. Είναι δύσκολο τώρα το σούτ, η κόντρα έγινε και ξανά με πάσα ο Σιμάνσκι. Με Λογκοϊτά. Με πάσα το shoot out. Out. Πρώτο ημίχρονο 0-0. Δεν έχει καταφέρει να κάνει κάτι ο Ολυμπιακός, έτσι αλλιώς πάλι το ίδιο γίνεται. 0-0 είναι το πρώτο ημίχρονο και πάλι το δεύτερο ημίχρονο είναι 0-1 ή 0-2. Με τον Γιόνσον ξανά ο Ελκαμπή θα τον περάσει, θα βρει τον Μασούρ, θα σουτάρει, out είναι. Λαμέλα, Κοϊτά με τον Ντόι. Το σουτ, γκολ είναι. 0-1 η ΑΕΚ, ακόμη μια φορά που ανοίγει το σκορ η ΑΕΚ και καταστρέφει τον Ολυμπιακό. Ο Ολυμπιακός έτσι όπως δεν παίζει με ενέργειες, δεν έχει ενέργειες να ανοίξει το σκορ, να φέρει το μάτι στα ίσια, ο Ολυμπιακός πάλι χάνει από την ΑΕΚ. Μελισέντρα από τον Ντόι. Μπρινιόλι πάει να χάσει την μπάλα. Έχουμε κόρνελ για τον Ολυμπιακό. Στο 81 ο Ολυμπιακός ψάχνει το 1-1 για την ισοφάριση. Και να αφήσω τον Ολυμπιακό ζωντανό. Η σέντρα δεν περνάει. Ήταν λίγο εκεί ο Βίντα. Κωστίνια. Κοστούλας. Η σέντρα κεφαλιά από τον Ελκαμπή. Ξανά η μπάλα. Ξαναήρθε η μπάλα στον Κωστίνια. Όπως πρέπει να βρει τον ένα βαθμό τουλάχιστον ο Ολυμπιακός. Την ξαναπαίρνει ο Μουζακίτης. Η σέντρα που περνάει. Κεφαλιά, όχι. Τελειώνει το μάτι 0-1 η ΑΕΚ. Βγήκαμε τρίτη θέση. Καλά. Χειρότερα από πριν. Ολυμπιακός Άρης. 24η αγωνιστική. Και ο Ολυμπιακός παίρνει τη χειρότερη θέση. Τρίτη. Ο Μασούρας κρατάει. Ο Μασούρας θέλει να δώσει. Δεν θα καταφέρει με τον Ρωσά. Βρήκε τον Ελκαμπή, το σούτι κόντρα. Για να γίνει η πρώτη ευκαιρία. Μωρόν. Ροντινέι. Μασούρας. Ο Ελκαμπή, το shoot out. Ακόμη μια ευκαιρία. Ο Ελκαμπή δίνει μια κάθετη πάσα που περνάει για τον Κοστούλα. Με τη σέντρα, η κεφαλιά από τον Ελκαμπή στα χέρια του Σιτρέκ. Αυτή είναι η μεγάλη ευκαιρία και ξανά παίρνει ο Ζένσον. Με την πάσα να μην είναι πάρα πολύ καλή. Ο Μασούρας στο σουτ. Γκολ! 1-0. 1-0 Ολυμπιακός απέναντι στον Άρη. Έχουμε φάουλια τον Άρη. Ο Παύλο δίνει κοντά του την μπάλα. Μουζακίτης. Πρώτο ημίχρονο 1-0. Σήμερα θα παίξουμε όλο το πρωτάθλημα και θα παίξουμε και τον τελικό του κυπέλου. Σιγά μην πάρουμε την πρώτη θέση. 100% ότι δεν την παίρνουμε. Ή μήπως και την παίρνουμε. Ο Ελκαμπή τώρα αντεπίθεση για τον Ολυμπιακό. Ο Ελκαμπή θα καταφέρει να περάσει το σούτ. Μπλοκάρει στην πρώτη ευκαιρία.
Μασούρας. Περνάει. Τον Ελκαμπή έχει δίπλα του γκολ. 2-0. Με το 2-0 του Ολυμπιακού να τα καταφέρει να το ξανακάνει. Ρόντινεϊ. Και ξανά με την μπάλα. Το σούτ έγινε κόμπρα, όχι out είναι. Δεν έχει γίνει καμία κόμπρα, οπότε έχουμε το out για τον Ολυμπιακό. Ο Ντόι. Ξανά ο Ελκαμπή. Το σουτ δοκάρι είναι. Out είναι. Είναι η πρώτη ευκαιρία για το δεύτερο ημίχρονο. Ούτε καν. Πρώτο τελείωσε το μάτς. 2-0 3 βαθμούς. Που ανεβαίνουμε στο πουθενά. 20η τελευταία αγωνιστική, πρώτη τελευταία. Πανσεραϊκός Ολυμπιακός. Πανσεραϊκός Ολυμπιακός. Πρώτη τελευταία αγωνιστική για το πρωτάθλημα. Με την μπάλα. Ευκαιρία τεράστια για τον Πανσεραϊκό. Το σουτ το Τζολάκης. Πρώτη ευκαιρία τεράστια για τον Πανσεραϊκό. Να ανοίξει το σκορ. Στο κόρνελ εκτελεί. Μασούρας είναι εκεί. Το σούτ του Τζολάκης εύκολα μπλοκάρει την μπάλα. Λάθος το shoot out. Τζολάκης. Πελάει την μπάλα μέσα και βγάζει τέταρτο Ελκαμπή, ο οποίος είναι offside. Περνάει με τρίπλα. Ευκαιρία δεύτερη για τον Πανσεραϊκό. Με τον Ντόι να σουτάρει out. Ακόμη μια ευκαιρία. Και ξανά η μπάλα πίσω Τζολάκη. Ακόμα μια αντεπίθεση με τον Ελκαμπή να προσπαθεί να φεύγει και να ξαναδιώχνει. Πανσεραϊκός και να ξανέρχεται η μπάλα στον Ολυμπιακό. Ελκαμπή. Το σουτ γκολ είναι. 0-1. Τελείωσε το πρώτο ημίχρονο 0-0. 0-1. Sorry πάλι. 0-1. Έχω κολλήσει το 0-0. Ελκαμπή. Μασούρας. Το σουτ γκολ είναι. 0-2. Μασούρας. Εδώ με μια προσπίση έκανε ένα σουτ, έκανε μια σουτάρα, δηλαδή ένα απίθανο γκολ. Θα τον περάσει το σουτ. 2-0. 0-2. 0-3. 2 γκολ ο Μασούρας. Θα έχει παίξει ο Ολυμπιακός απέναντι στον Πανσεραϊκό. Το σουτ γκολ για τον Πανσεραϊκό, ο οποίος μειώνει σε 1-2.
Ο Τζολάκης για ακόμη μια φορά θα γεμίσει μέσα και θα φύγει τέταρτο Ελκαμπή για ακόμη μια φορά. Θα την πάρει τελικά την μπάλα ο Ελκαμπή μέσα στη περιοχή. Θα περάσει, θα σουτάρει, μπαλακομπράρει πάνω σώματα. Έφυγε το Κοστούλας για να σουτάρει, μπλοκάρει την μπάλα. Προσπαθεί να αποφύγει τον Κοστούλα, ο τερματοφύλακας του Πανσεραϊκού, ο οποίος ερχόταν όλη την ώρα πάνω του. Το σουτ 4-1. Ο Ολυμπιακός τελειώνει το μάτσι απέναντι στον Πανσεραϊκό. Από ένα λάθος ήταν σίγουροι θα μπει γκολ με αυτή τη τρίπλα, με αυτό το σουτ. Ένα λάθος να κάνεις στην άμυνα του Πανσεραϊκού με τον Ολυμπιακό, έχεις δεχτεί γκολ. Αν παίζεις με τον Ολυμπιακό έχεις δεχτεί γκολ, σίγουρο. 1-4. Εύκολο ο Ολυμπιακός έχει σήμερα τον Πανσεραϊκό. Με το μάτι να τελειώνει στο 1-4. Φτάσαμε δεύτερη θέση. Παιδιά, έχουμε ευκαιρία να πάρουμε το πρωτάθλημα. Ακούστε, 55, 56, 57. Άλλους 3 βαθμούς και το πήραμε το πρωτάθλημα. Ο Ολυμπιακός Βόλος σήμερα έχει την ευκαιρία να πάρει το πρωτάθλημα. Καταρχάς πρέπει να χάσει ο ΠΑΟΚ για να πάρουμε το πρωτάθλημα. Ο Μασούρας με τη Σέμπρα, ο Ελκαμπή, γκολ! 1-0 με τον Ελκαμπή. Να το ξαναβάζει. Ο Ελκαμπή ανοίγει το σκορ απέναντι στο Βόλ και κοιτάξτε εδώ, έχει full ενέργεια ο Ολυμπιακός για να κάνει και το 2-0. Δεν υπάρχει φάουλ. Τώρα ο Ολυμπιακός βλέπετε έχει αρχίσει να βάζει ενέργειες. Το σουτ απόκρουσε από τον Τζολάκη. Απίθανη. Είναι κίνδυνος. Η σέντρα δεν περνάει και φεύγει αντεπίθεση με τη μία ο Ελκαμπή. Τώρα είναι στην αντεπίθεση ο Ελκαμπή. Θέλει να περάσει. Δεν θα το καταφέρει. Ο Μασούρας το ξαναδίνει στον Κοστούλα. Δεν θα τα καταφέρει. Το στον Ελκαμπή. Ο Ελκαμπή περνάει. Ο Ελκαμπή το σουτάρει, μπλοκάρει. Ο Σιαπανίδης. Καλογερόπουλος. Δεν θα καταφέρει να πάρει την μπάλα. Με τον Κωστίνια πρώτο ημίχρονο. 1-0 Ολυμπιακός. Το Βόλο. Ο Ολυμπιακός χρειάζεται ευκαιρίες για να πάρει το πρωτάθλημα. Σίγουρο ότι θα πάρει το πρωτάθλημα. Ο Καρσία, το σουτ. Βάλει σε δίχτυα, ο Βόλος μειώνει. Όχι, φέρνει το μάτι στα ίσα. 1-1. Ο Μεντιλίμπαρ λέει πάμε. Με δύναμη, ο Ολυμπιακός βλέπετε ότι πρέπει να δώσει ενέργεια σήμερα. Ο Μασούρας στο σουτ, δοκάρι. Η σέντρα από τον Ζένισον περνάει κεφαλιά. Γκολ! 2-1. Ωραία ήταν η σέντρα από τον Ζένισον. Δύσκολη κεφαλιά από τον Μασούρα. Πολύ δύσκολο γκολ. 2-1. Ο Ελκαμπή θα τον περάσει. Το σουτ 3-1. Λέει ένα τέλος ο Ολυμπιακός πάλι στο Βόλο. Πέρασε σούταρε γκολ. 3-1. Ο Ζακίτης την παίρνει ξανά τέτα-τέτ. Αλλά θα μπλοκάρει αυτή τη φορά. Δεν θα αφήσει ο Ελκαμπή
να δώσει την πάσα, θέλει να κάνει το λάθος ο τερματοφύλακας του Βόλου. Βλέπει τον Μασούρ να ανεβαίνει, δεν θα τα καταφέρει. Τώρα με τον Ντόι, το Μεΐτα. 7 λεπτά. Το σουτ μπλοκάρει ο Τζολάκης. Λάθος. 2-3. 3-2 ο Βόλος. Μειώνει. Με αυτό το λάθος ο Τζολάκη. Ήρθε η ώρα για τη λήξη του αγώνα. Θα δούμε παιδιά τώρα να το πήραμε το πρωτάθλημα. Με ένα βολέ να διώχνει ο Ρόντινεϊ. Ήρθε η μπάλα στο τέρμα. Τελείωσε. Ο Ολυμπιακός είναι ο πρωταθλητής πρωταθλήματος για το 48ο πρωτάθλημα. Και σηκώνει στον αέρα το πρωτάθλημα. Παίρνει τη Super League Ολυμπιακός 2025. Πήραμε τη Super League από ό,τι βλέπετε παιδιά με 57 βαθμούς. What? Απλά πήραμε τη Super League. Μην το βλέπετε αυτό. Ωραία, πήραμε και φέτος τη Super League και έχουμε τον τελικό Παναθηναϊκός Ολυμπιακός. Και θα τον παίξουμε. Αφού τερμάτισε ο Ολυμπιακός πρώτος, έχουμε και το κύπελλο Ελλάδας. Κύπελλο Ελλάδας, ο Παναθηναϊκός Ολυμπιακός. Ο τελικός Μασούρας. Θα περάσει το σουτ γκολ! Ο Μασούρας! Κοιτάξτε εδώ μια τρίπλα που έκανε. Ένα σουτ γκολάρα. Γκολάρα στο Άκα. Μπορεί να είναι στο γήπεδο του Παναθηναϊκός, επειδή στο τελικό του κυπέλλου Ελλάδας είναι στο Άκα. Πού να το ξέρει ο Παναθηναϊκός ότι θα παίζει στο γήπεδο του. Ο Τετέ. Το σουτ! Τι γκολ έβαλε ο Τετέ, απίθανο. 1-1. Ούτε μία κόντρα δεν έγινε. Ίσως κόντρα θα έγινε. Αλλά πολύ μπέρδεψε τον Ολυμπιακό και έδειξε το συμπαίκτη του. Μετάκλη. Ο Ελκαμπή, ωραία είναι η τρίπλα του Ελκαμπή πάλι. Θα καταφέρει 2-1. Ξανά μπροστά στο σκορ Ολυμπιακός με 1-2 τον Ελκαμπή πάλι σκόρερ. Μετά το Champions League έχουμε ακόμα ένα, το Super Cup. Στην αντεπίθεση το σουτ δοκάρι. Μια τεράστια ευκαιρία. Ο Ολυμπιακός πάλι στην αντεπίθεση με τον Ελκαμπή να σουτάρει. Ξανά η μπάλα πάνω σώματα. Το σουτ ακόμα πάνω σώματα. Και πάλι Μουζακίτης. Νέο σουτ Μουζακίτη out. Αυτή είναι η άλλη ευκαιρία του Ολυμπιακού. Μια πάσα. Ο Ελκαμπή τελειώνει το πρώτο ημίχρονο. 1-2 Ολυμπιακός. Ο Ελκαμπή με το Σέγκεφελ το σουτ. 1-3 Ολυμπιακός. Το τελειώνει σίγουρο μάτς. Με το 1-3 θέλει να τελειώσει ο Ολυμπιακός το μάτς. 1-3 και εδώ. Ο Παναθηναϊκός να έχει ξεφτυλίσει. Μπορεί να έχει ξαναχάσει το Άκα, αλλά σήμερα τον ξεφτυλίζει. Τώρα ο Ελκαμπή μέσα στην περιοχή. Να το 1-4 Ολυμπιακός. Τον ξεφτύλισε. Πολύ καλό σήμερα ο Ολυμπιακός σήμερα. Έχει πάρει δυνατότητες για να διώξει έξω τον Παναθηναϊκό. 1-4. Πολυσιονίδης βγαίνει και ο Τζολάκης. Θα μπλοκάρει την μπάλα. Θέλει να διώξει τον Ιωαννίδη.
Ουναή. Ο Βαγιανίδης. Έχουμε πλάγιο για τον Παναθηναϊκό. Τσέριν. Το shootout. Ακόμη μια ευκαιρία. Για το τελευταίο σφύριγμα. Τελειώνει το μάτσο. Ολυμπιακός είναι ο κυπελούχος κυπέλου Ελλάδας. Το παίρνει και το κύπελο Ελλάδας. Το σκόνει ο Τζολάκης στον αέρα. Τι έκανε ο διαιτητής τώρα? Ωραία, πήραμε το πρωτάθλημα. Αυτό. Πήραμε το κύπελο Ελλάδας. Έχουμε το Super Cup. Και έχουμε το τελευταίο μάτς για σήμερα. Ο Ολυμπιακός σήμερα παίζει με τον Παναθηναϊκό στο Super Cup. Ο Ολυμπιακός με την τρίτη εμφάνιση, ο Παναθηναϊκός με τη δεύτερη. Αρχίζει το παιχνίδι. Ο Κοστούλας με τη μία με την μπάλα. Ζητάει πάσα, αλλά συνεχίζει ο Ολυμπιακός να φεύγει στην αλεπίδεση. Το σουτ δοκάρι, η πρώτη ευκαιρία του Ολυμπιακού στο παιχνίδι. Με τον Παναθηναϊκό, ο οποίος είναι πολύ καλός αυτή τη χρονιά, θα περάσει ο Ίγκασον. Ο Ίγκασον θα καταφέρει να τον περάσει. Το σουτ 1-0 Ολυμπιακός. Για ακόμα μία φορά πολύ ωραία αρχίζει αυτή η σεζόν. Πολύ ωραία. Ανοίγει πάλι το σκορ ο Ελκαμπή. Σε ακόμα έναν τελικό. Με το Ρόντι είναι τώρα ο Φόρτης Ιωαννίδης και τον Ντόι. Το σουτ 1-1 ο Παναθηναϊκός σοφαρίζει. Γρήγορη σοφάριση. Αυτό είναι το πρώτο μου βίντεο που αργεί πάρα πολύ. 40 λεπτά τουλάχιστον θα πάει. Ο Ζένσον. Το γύρισμα πέρασε από όλους. Ο Σιώπης ήταν εκεί. Η πάσα. Ο Κοστούλας περνάει η μπάλα για τον Ελκαμπή. Ο Ελκαμπή το σουτ 2-1. 2-1 με τον Ελκαμπή. Ξανά ο Ελκαμπή βάζει μπροστά τον Ολυμπιακό στο σκορ. Για ακόμα μία φορά ο Ολυμπιακός είναι μπροστά στο σκορ. Αυτό το μάτς και τέλος το career με τον Ολυμπιακό στη Super League. Τώρα θα έχουμε το Champions League μόνο που πρέπει να παίξουμε και τέλος το career με τον Ολυμπιακό και στο Champions League. Το shoot, γκολ 2-2 ο Παναθηναϊκός. Με το Φόρτη Ιωαννίδη να μην σταματάει να βάζει γκολ για τον Παναθηναϊκό. Λέξε εδώ ένα γκολ που έβαλε ο Φόρτης Ιωαννίδης. Μαρκάραν άλλοι πάρα πολύ, αλλά έκανε μια σουτάρα. 2-2 ο Παναθηναϊκός. Ελκαμπή. Πάει να τον περάσει τον Αράο. Με προσπίση δεν θα τα καταφέρει. Και παίρνει ο Μασούρας. Ο Μασούρας θα περάσει, θα σουτάρει, δοκάρι. Και έχουμε πέναλτι. Και κόκκινη κάρτα στον Αράο. Αυτό ήταν σίγουρο πέναλτι και σίγουρη κόκκινη κάρτα. Ο Ολυμπιακός έχει ευκαιρία να ξαναμπεί μπροστά στο σκορ. Με τον Ολιβέιρα να εκτελεί καταπληκτική εκτέλεση. Ξανά ο Ολυμπιακός μπροστά στο σκορ. Με τον Ολιβέιρα να τελειώνει το μάτς. 3-2.
και να έπεφτε στην ίδια γωνία δεν θα το έπιανε το πέναλτι. Παιδιά, όπου να είναι τελειώνει το παιχνίδι. Έχουμε μπει στο 75. Ο Ρησιανίδης την πήρε ο Ντόι και βγάζει την μπάλα ο Τζολάκης και την παίρνει ο Ίγκασον και την ξαναπαίρνει ο Ελκαμπή από τον Ίγκασον. Ο Ελκαμπή, το σουτ 4-2. Ωραίο πλασέ από τον Ελκαμπή. Αυτό ήταν το τέλος με το 4-2 του Ολυμπιακού. Ο Μασούρας ξαναπαίρνει το σουτ. 5-2 Ολυμπιακός. 5-2 Ολυμπιακός. Τελείωσε το μάτς έτσι αλλιώς. Ο Μασούρας το τελειώνει. Κάνει ένα μεγάλο μάτς για τον Ολυμπιακό απέναντι στον Παναθηναϊκό. 5-2. Πρέπει να πούμε στο 104 για να τελειώσει το μάτς. Ο Ελκαμπή ξαναγίνεται τέτα-τέτ νέο. Ο Ελκαμπή 6-2. Τέλος του μάτς. Μια τεράστια νίκη, θα τη θυμάται για πάντα ο Ολυμπιακός. 6-2 τελειώνει. Ο Ολυμπιακός κατακτά και το Super Cup. Super Cup Ελλάδα το κατακτά ο Ολυμπιακός και το σηκώνει στον αέρα. Τέλος για το Super Cup, το πήρε ο Ολυμπιακός. Γκολ στο 18, γκολ στο 29, γκολ στο 49, γκολ στο 51, γκολ στο 66, μετά γκολ στο 86, μετά γκολ στο 95 και γκολ στο 108. 6-2 διαλύσαμε τον Παναθηναϊκό, οπότε τέλος το career με τον Ολυμπιακό στο πρωτάθλημα. Οπότε από ό,τι καταλάβατε, τέλος. Θα βάλουμε άλλη ομάδα στο ελληνικό πρωτάθλημα. Θα βάλουμε ΠΑΟΚ, να βάλουμε Παναθηναϊκό, να βάλουμε ΑΕΚ, να βάλουμε Ολυμπιακό που βάλαμε, να βάλουμε ΑΕΚ, να βάλουμε Άρη, να βάλουμε Πανετολικό, να βάλουμε Αστέρα Τρίπολη. Όποιος μου γράψει πρώτος στα σχόλια, στα shorts, αυτήν την ομάδα θα βγάλουμε. Μέχρι 3 μέρες πρέπει να μου γράψετε, αλλιώς διαλέγω μόνος μου την ομάδα. Θα πρέπει να προλάβει κάποιος πρώτος να μου γράψει ένα σχόλιο τι ομάδα να φορέσω στα shorts, στα TikTok του YouTube. Και αυτήν την ομάδα θα φορέσω για πρωτάθλημα. Κάποιος μπορεί να μου γράψει την ΑΕΚ, θα φορέσω την ΑΕΚ. Την Καλυθέα. Εκτός από Ολυμπιακό, γιατί τον Ολυμπιακό το φορέσαμε. Και αυτό ήταν το career για τον Ολυμπιακό. Αυτό ήταν το βίντεο κιόλας. Αν σας άρεσε βάλτε ένα like και κάντε εγγραφή στο κανάλι μου. Και τα λέμε σε επόμενο βίντεο. Γεια.